Τι μπορεί να κάνει ένας παίκτης Scrabble στην ειρήνη? Εγώ πάντως πολλά ήττα βλέπω, παιδιά. Έχω πάθει ψυχολογικό με τα ήττα. Κι εγώ! Ας βγάλουμε ένα ήττα. Και ας το κάνουμε αλφα. Τι, και να γίνει ανίερη. Απαπα! Μήπως τότε να την κάνουμε αέρινη? Μα πώς θα την κολλήσεις στο ταμπλό άμα είναι αέρινη? Πόσο αδιάβαστοι είστε, γατάκια. Σίγμα να τις βάλετε. Και να την κάνετε σερίνη. Ή άντε, καλό θα ήταν και να νι. Και να την κάνετε ρενίνη. Με τον ή και με το σίγμα που λέει ο σοφός λαός. Εγώ προσωπικά με τον ή θα την έκανα ένρινη. Ναι, έρινη με ένα ρο. Βρε εσείς, θα σοβαρευτείτε? Δεν υπάρχει σωτηρία. Δηλαδή να μην πω και για το κάπα. Καλά, να πεις εννοείται το κάπα που μας δίνει και έρινη. Εγώ λέω να τα κρατήσουμε τα ήττα. Ναι, και να διώξουμε το έψιλο. Όχ, είστε σίγουροι? Δες άμα βάλεις ένα νούμερο. Χω. Θα πάρεις ηρωινή. Μπα, καλύτερα σκράπ. Υγιήσερες. Ο υγιέστερος. Άρα το ωμέγα απορρίπτεται. Απορρίπτεται. Καλύτερα τάφ. Αν και ξεφεύγουμε πολύ με τη ρητίνη μου φαίνεται. Άντε καλά, ας βγάλουμε το ήττα. Λυσάξατε. Και να τις βάλουμε ένα όμικρον. Να γίνει ορεινή. Γύρνα πίσω εσύ καλέ. Άσε το μικρόν πουλάκι μου. Καλύτερα αερινή με το αλφα. Τι, πιάσαμε τις εποχές τώρα. Τότε βάλτες καλύτερα ένα θήτα. Να γίνει θερινή. Όχι φίλοι μου, με το θήτα γίνεται θρηνή. Κι ανάθεμα, πόσες φορές θρηνεί η ειρήνη στον κόσμο ετούτο. Εγώ λοιπόν θα το κρατήσω το δεύτερο ήττα. Κι ας είναι δύσκολο, εγώ θα το κρατήσω. Γιατί τη θέλω την ειρήνη μου. και δεν την αλλάζω με τίποτα. Σας περιμένουμε με χαρά. Στο 15ο τουρνουά του ομίλου Scrabble Αθηνών, Πειραιώς.